διοικητικό χώρο. Αντώνη. Να και ένα καλό μαντάτο για τις περιοχές που επλήγησαν από τα καιρικά φαινόμενα. Θοδωρή Κολυδά, σε ευχαριστούμε. Και επειδή μιλάγαμε νωρίτερα για τα έργα που έγιναν στην περιοχή της Ροδόπης για την αντιμετώπιση των πλημμυρών, ο κύριος Σουφλιάς σήμερα εξέφρασε την ικανοποίησή του για τα αντιπλημμυρικά και τα αντιδιαβρωτικά έργα που έκανε το Υπουργείο σε συνεργασία με τις μεγάλες κατασκευαστικές εταιρείες. Συγκεκριμένα, οι παρεμβάσεις στις πυρόπληκτες περιοχές του Αλφιού και της Πάρνηθας λειτουργήσαν άψογα στο κύμα κακοκαιρίας που έπληξε τη χώρα τις προηγούμενες μέρες και που προκάλεσε τα προβλήματα που είδαμε στην Αρκαδία και στη Ροδόπη. Τα έργα επέδωσαν δηλαδή. Στην Πάρνηθα άριστα και κάτω στους νομούς αυτούς όπου εμείς κάναμε τα αντιπλημμυρικά, δηλαδή κάναμε με τις μεγάλες κατασκευαστικές εταιρείες, εκεί πλέον στον Αχθιό Παρμοσχάρα, ευτυχώς που κάναμε εμείς την επέμβαση. Αλλιώς θα υπήρχε πρόβλημα. Άριστα έβαλε ο Γιώργος Σουφλιάς τα αντιπλημμυρικά και αντιδιαβρωτικά έργα που έγιναν στην Πάρνηθα και τις πυρόπληκτες περιοχές. Έργα που, όπως είπε, πρόλαβαν τεράστιες καταστροφές. Απέδωσαν τα αντιπλημμυρικά έργα που φτιάξαμε καταρχήν, αν θυμάστε, και που ανέλαβαν οι μεγάλες κατασκευαστικές εταιρείες. Και μάλιστα θα έλεγα ότι ευτυχώς που έγιναν εκείνα τα αντιπλημμυρικά έργα, διότι οι βροχές που έπεσαν στην περιοχή της Ηλίας και Αρκαδίας ήταν πολύ δυνατές, από τις σπάνιες βροχές, και θα είχαμε και πολλά προβλήματα. Αλλά ευτυχώς που έγιναν εκείνα τα αντιπλημμυρικά έργα. Ικανοποιημένοι από τα έργα των ιδιωτικών εταιριών δηλώνουν και οι κάτοικοι των πυρόπληκτων περιοχών. Αν δεν ζούμε τραγικότερες στιγμές, τις οφείλουμε στις εταιρείες οι οποίες πήραν τα αμμοχαλικά, τα ατρανή υλικά από τον Αλφιό ποταμό, και έτσι μπορούμε πλέον να έχουμε μια ασφάλεια.